Σε αυτό το σύντομο βίντεο θα ήθελα να μιλήσουμε για έναν υπέροχο άνθρωπο, έναν άλλο φιλόσοφο, σπουδαίο, εφάμιλον του Διονύσιου, του Α. Ξέρετε, στην Ελλάδα είναι όλοι τέλειοι, δεν υπάρχει κάτι λάθος, έτσι. Ο Κλέαρχος. Ας ζούμε τι σπουδαίος άνθρωπος ήταν. Από τις πληροφορίες που μας δίνει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης, ο φίλος μας. Αναφέρει ότι ο Κλέαρχος, που καταγόταν από την Ηράκλεια του Πόντου, μια πόλη της Βυθινίας, ελληνική επικία, έβαλε στόχο την επιβολή τυραννικού πολιτεύματος. Πετυχαίνοντας το στόχο του, μιμήθηκε τον τρόπο διακυβέρνησης του Διονύσιου του τύραννου των Συρακουσών και με επιτυχία κυβέρνησε ως τύραννος επί 12 έτη τους Ηρακλειώτες. Μία πηγή. Ο Σικελιώτης μετά μας λέει ότι ο Κλέαρχος, ο τύραννος της Ηράκλειας, σκοτώθηκε στα Διονύσια ενώ πήγαινε να προβληθήσει το θέαμα μετά από 12 χρόνια τυραννίας. Στην εξουσία του διαδέχτηκε ο γιος του, ο Τιμόθεος, που παρέμενε επί 15 χρόνια. Δηλαδή, κάνανε ιεροσυλία αυτοί που το δολοφόνησαν, αλλά και πιο σωστατική με τέτοιον τύραννο. Ο δε Πολύωνος, Έλληνας συγγραφέας της Ρωμαϊκής περίοδου, όπως και ο Διόδωρος Σικελιώτης είναι Έλληνας της Ρωμαϊκής περίοδου, αναφέρει ότι θέλοντας να γύρει Ακρόπολη, ο Κλέαρχος, ο Ηρακλειώτης, κανόνισε να βγουν οι μισθοφόροι του απαρατήρητοι τη νύχτα και να κλέβουν, να αρπάζουν, να βιάζουν και να τραυματίζουν. Τύραννος πλέον. Αγανακτισμένοι πολίτες παρακάλεσαν τον Κλέαρχο να βοηθήσει. Εκείνος όμως τους είπε πως δεν ήταν δυνατόν να εμποδίσει κανείς με άλλο τρόπο την τρέλα των μισθοφόρων παρά μόνο κλείνοντάς τους σε τείχος. Όταν οι Ηρακλειώτες συνένεσαν, ο Κλέαρχος περιτύχει σε ένα μέρος της πόλης και κατασκεύασε την Ακρόπολη. Τους μισθοφόρους δεν τους εμπόδισε, αλλά παραχώρησε ο ίδιος τον εαυτό του την άδεια να διαπράξει αδικήματα εναντίον των πάντων. Τι ωραία, τι καλά. Ο τύραννος της Ηράκλειας, Κλέαρχος, διέδωσε τη φήμη ότι ήθελε να αποχωρήσει με τους σηματοφύλακες του και να παραδώσει την πόλη στην βολή των 300. Οι 300 συναντήθηκαν στο βουλευτήριο για να επενέσουν τον Κλέαρχο και να πάρουν πίσω την ελευθερία τους. Εκείνος όμως, τοποθετώντας στρατιώτες γύρω από το βουλευτήριο, καθώς ο Κήρακας καλούσε ένα-ένα τους 300, τους συνέλαβε και διέτασε να τους οδηγήσουν όλους στην Ακρόπολη. Και δεν ξέρω και τι τύχη τους, αν σκοτωθήκαν όλοι αυτοί. Ο Κλέοντας, θέλοντας να σκοτώσει πολλούς πολίτες, αλλά μη έχοντας πρόφαση, συγκέντρωσε όλους από 16 ως 65 ετών για εξαιτία την περίοδο των κοινικών καυμάτων, για να πάνε να απολυφκήσουν δίθεν την πόλη Άστακο, μια άλλη ελληνική πόλη της Βυθινίας, απικία. Όταν έφτασε κοντά στον Άστακο, διέταξαν τους πολίτες να στρατοπεδεύσουν σε τόπο ελώδη, χωρίς αέρα και γεμάτο στάσιμα νερά, παραγγέλλοντας τους να προσέχουν μήπως εμφανιστούν θράκες από την ύπαιθρο, τους Βυθινούς δηλαδή. Ο ίδιος, σαν εμπρόκειτον να επομιστεί την ταλαιπωρία της πολιορκίας, κατέλαβε μαζί με τους μισθοφόρους του υψώματα σκιερά με τρεχούμενα νερά, στρατοπέδευσε εκεί και πρέτεινε την πολιορκία για όσο καιρό, ως ότου τους πολίτες αφάνισαν ο ελώδης και νοσηρός τόπος όπου στρατοπέδευσαν μέσα στο καταδολόγερο. Όταν εμφανίστηκαν όλοι, τότε πήραν τους μισθοφόρους και επέστρεψε στην πόλη, αποδίδοντας του σε λοιμό την αιτία του θανάτου των πολιτών. Δηλαδή, προτίμησε να νικήσουν οι εχθροί της πατρίδας του, να νικήσουν οι άλλοι. Και πολύ όρκος είναι μια ελληνική πόλη. Ο δε Μέμνον, ο Ηρακλειώτης, που ήταν και τόπιος, και αυτός Έλληνας της Ρωμαϊκής περίοδου, αναφέρει για τον Κλέαρχον ότι ο πρώτος που επέβαλε την ειρηνία στην πόλη, την Ηράκλεια, πόντικα δηλαδή, ήταν ο Κλέαρχος. Ως προς τη φιλοσοφική μόρφωση δεν ήταν απέδευτος, αλλά υπήρξε και ένας από τους μαθητές του Πλάτωνα και επί 4 χρόνια άκουσαν τον ρήτορα Ισοκράτη. Ήταν και μορφωμένος στις φωνιάς δηλαδή. Μάλιστα. Αλλά στους υπηκόους του αποδείχθηκε νομός και μοβόρος περισσότερο από οποιοδήποτε άλλον και έφτασε στο έπακρο της αλαζονίας, ώστε να κηρύσει τον εαυτόν του και ιόν του Δία. Άλλη ιεροσελία. Για μην ανέχεται τα φυσικά χρώματα του προσώπου, αλλά το αλλάζει με διάφορες όψεις για να φαίνεται λαμπρό και ερυθρό σε εκείνους που τον κατακοίταζαν. Άλλαζε επίσης και τα φορέματα προς το πιο εντυπωσιακό και λεπτότερο. Και δεν έδειχνε με αυτά μόνο την κακία, αλλά και η πρωτοσευεργέτης του ήταν αχάριστος και προς τον καθένα απότομος και σε κάθε απρέπεια τολμηρός. Ήταν από τη φύση του δραστήριο στο έγκλημα εναντίον εκείνων που καταδίωκαν, όχι μόνο εναντίον των ομοφυλοφίλων του, αλλά και εναντίον εκείνων από τους αλόφιλους που θεωρούσαν τυχόν εχθρό του. Αυτός είχε κατακτήσει βιβλιοθήκη πριν από τους άλλους και τους ανέδειξε η τυραννία ονομαστούς. Διέφυγε πολλές φορές στις συνωμοσίες που είχε γίνει εναντίον του για εγκληματικό του χαρακτήρα, τη μισανθρωπία του και την βεστικότητά του. Η τελευταία μόλις από τον Χίωνα του Μάτριος, έναν άντρα μεγαλόφρονο που είχε μαζί του συγγένεια εξαίματος και τον Λέοντα και τον Ευξένωνα και άλλους όχι λίγους που έκαναν ομάδα, δέχτηκε κέριο χτύπημα και αφού τον τραυμάτισαν πέθανε μέσα στους πόνους. Ο τύραννος έκανε παντινή θυσία και οι φίλοι του Χίωνα θεώρησαν ότι ήταν η κατάλληλη στιγμή και πέρασαν το ξύβος μέσα από τα πλευρά του κοινού εχθρού τους. Αυτός περάζοντα μέσα σε πολλούς αφόρητους πόνους και τρομαγμένος από τόσα φαντάσματα που ήταν τα είδωλα εκείνου που είχε σκοτώσει με σκληρότητα, σε 2 μέρες πέθανε σε ηλικία 58 ετών, 12 από τα οποία είχε διατελέσει τύραννος. Ωραία. Και ο Σάτυρος, ο αδερφός του τύραννου, επειδή είχε απομείνει επίτροπος στον παιδιό του Κλέαρχου, ανέλαβε την αρχή.
Εν τω μεταξύ, οι δράστες βέβαια του φόνου του τυράννου όλοι σχεδόν άλλοι σκοτώθηκαν τη στιγμή της επίθεσης από τους σωματοφύλακες, όχι χωρίς γενναία αντίσταση, και άλλοι θανατώθηκαν αργότερα όταν τους συνέλαβε δείχνοντας υπομονή στα βασανιστήρια. Και ο Σάτυρος άρχισε τα ίδια και τα ίδια να σφάζει. Λοιπόν, αυτός είναι ακόμα ένας τύραννος, εφάμιλος του Διονύσιου, για τον οποίο είχα μιλήσει σε προηγούμενο βίντεο. Ωραία. Και στην Ελλάδα τους παρουσιάζουν όλους που είναι τέλειους, όλους σοφούς. Δεν υπάρξει αφώνους. Λοιπόν, και στο άλλο μέρος θα συνεχίσουμε για τον Διονύσιο, τις υπέροχες πράξεις.